Ζούσε κάποτε στην Αφρική, σε απάτητη ζούγκλα μακρινή, ο Τζο, ένας πιθηκούλης, καφετής και ξυπνούλης. Καφετής και ξυπνούλης ήταν ο Τζο, ο πιθηκούλης. Έτρωγε μπανάνες και χουρμάδες, παπάγια, μαγκό, ανανάδες, έκανε κούνια στις περικοκλάδες και ανάμεσα στις πρασινάδες έπαιζε με το φίλο του τον Τσίου. Το γαλάζιο το πουλί με τη χρυσαφιά ουρά και το πλουμιστό λοφείο. Μια μέρα κάνει έτσι ένα κλαδί και εκεί κάτω τι να δει. Σας το λέω και ρηγώ. Βλέπει έναν κυνηγό με στολή σε χρώμα γκρι και καπέλο κίτρινο καναρινή. Ο κυνηγός αυτός, άπλιστος και σκυθροπός, έψαχνε σπάνια πουλιά να βρει με πλουμιστά φτερά. Σπάνιο λυρί και ουρά φανταχτερή για να τα αρπάξει, να τα πουλήσει και από τη σκλαβιά τους να πλουτίσει. Έκανε ζέστη τρομερή και επειδή είχε ζεσταθεί και από τον υδρότα ήτανε μουσκίδι, βγάζει το καπέλο το καναρινί, τα κουμπάει στο γρασίδι. Βλέπει το καπέλο ο Τζο από ψηλά και σκέφτεται: τέλεια φωλιά για το φίλο μου τον Τσίου, το γαλάζιο το πουλί με τη χρυσαφιά ουρά και το πλουμιστό λοφείο. Χωρίς διόλου να χασομεράει, από το φοινικό δέντρο πηδάει και γρήγορο σαν αστραπή, παίρνει το καπέλο το καναρινί, το φυσάει, το ξεσκονίζει και στον φίλο του τον Τσίου, το γαλάζιο το πουλί με τη χρυσαφιά ουρά και το πλουμιστό λοφείο, το χαρίζει. «Αχ, τι όμορφη φωλιά, θα τη ζηλεύουν τα άλλα τα πουλιά», λέει χαρούμενος ο Τσίου και του στέλνει 7 φιλιά. Την άλλη μέρα ο κυνηγός, κακόκεφος και βλοσιρός, βλέπει ανάμεσα στις φουντωτές, τις ολοπράσινες τις φιλοσιές, κάτι παράξενο να κυτρινίζει, που κάτι του θυμίζει. «Τι μου θυμίζει, τι?» «Δε μου θυμίζει ομελέτα με τυρί, δε μου θυμίζει πατατο κεφτέ, ούτε κρέμ καραμελέ, ούτε σουρωτήρι, ούτε βέβαια βιολοντσέλο, μοιάζει μάλλον με καπέλο». 3 χρώματα αλλάζει. «Το καπέλο μου», κραυγάζει. «Να το, εκεί πάνω, εκεί, μου το κλέψε κάποιο θηρίο». «Και τι βλέπω μέσα να κουρνιάζει?» «Ένα σπάνιο πουλί με χρυσαφιά ουρά και πλουμιστό λοφείο. Τέτοιο σπάνιο πουλί ποτέ δεν έχω ξαναδεί στην Ασία ή στην Αφρική. Με απόχη ή με λάσο, το πουλάκι θα το πιάσω. Και ακριβά θα το πουλήσω, θα γίνω πάμπλουτος, θα θησαυρίσω». Στο δέντρο σκαρφαλώνει και το χέρι του απλώνει, αλλά για κακή του τύχη, κρακ, σπάει το κλαδί, πέφτει στις τσουκνίδες, σπάνε στο κεφάλι του και 7 καρύδες. Το σπάνιο πουλί ο Τσίου με τη χρυσαφιά ουρά και το πλουμιστό λοφείο από πάνω του πετάει και στη μύτη του τη σουβλερή τσίμπι τσίμπι τον τσιμπάει. Είναι τώρα οργισμένος, ορμητικός και φουρκισμένος. «Δε θα μου ξεφύγεις, όχι! Θα τρέξω, θα πηδήξω, θα σε αρπάξω με απόχη, θα σου κάνω, θα σου δείξω. Το μουστάκι μου θα το μαδίσω αν δεν σε πιάσω και δεν σε φυλακίσω. Σε στενό κλουβί, αχ μπαμπέσικο πουλί». «Κι άσε με αν μπορείς, δεν είναι εύκολο, θα δεις», το πουλάκι και λαϊδάει και πλιμ πλομ πλιμ τον τρίπλο κουτσουλάει. Τρέχει ο κυνηγός, πηδάει, λαχανιάζει, πιλαλάει, γλιστράει, παραπατάει, κουτουλάει, κατρακυλάει, φυσάει, ξεφυσάει, ώσπου αρπάζει το σπάνιο πουλί και το κλείνει σε κλουβί. Τώρα κακόβουλα χαμογελάει, μια και δυο το πάει, σε γοργοτάξιδο βαπόρι που ετοιμάζεται να βάλει πλώρη για την Ορλεάνη και τη Βαλτιμόρη και έχει φύσκα τα αμπάρια με πολύτιμα χαλιά, μπαχάρια, λωτούς και καθριμπάρια. Αλλά ο Τζο ακολουθεί, κάνοντας κουπί, με ένα μακρύ σοκολατόδεντρο κλαδί. «Δεν θα
αφήσω εγώ τον άπλιστο τον κυνηγό να κάνει στο φίλο μου κακό και να τον βλάψει, να τον σκλαβώσει ή να τον χάψει. Και το λέει αυτό επειδή η φιλία έχει μεγάλη σημασία. Αξίζει πιο πολύ από κυλίμη με κάθε του κλωστή από πανάκριβο ασίμι. Όταν φτάνουν στο βαπόρι, το βαπόρι βάζει πλώρη για την Ορλεάνη και τη Βαλτιμόρη. Και λέει κακόβουλα ο κυνηγός με το καπέλο το καναρινί, λέει στον Τσίου με σαρκαστική φωνή, «Χαζούλικο πουλί, φεύγουμε από την Αφρική. Σε παίρνω με τη βία σε μια μεγάλη πολιτεία. Ποτέ σου δεν θα ξαναδεί ζούγκλες και χουρμάδες, φιλοσχές και ανανάδες. Και στα άλλα τα πουλιά, πες για πάντα έχετε γεια». Αλλά ο έξυπνος ο Τζο την πόρτα του κλουβιού ανοίγει και το πουλάκι αποφύγει φύγει. Ο κυνηγός με βιάσει το κυνηγά για να το πιάσει πάνω κάτω στο βαπόρι, απ' την πρίμνη ως την πλώρη, κάτω πάνω στο βαπόρι. Το κυνηγάει στα μπάρια με τους λωτούς και τα μπαχάρια, τα περσικά χαλιά, τα κεχριμπάρια. Το κυνηγάει στα κατάρτια, τα άλπουρα, τα ξάρτια, τις άγκυρες, τα παλαμάρια. Αλλά μια στιγμή, όπως με βιάσει χυμάει να το πιάσει, μπλουμ, πέφτει στον ωκεανό, στις γαλάζιας θάλασσας το παγερό νερό. Από εδώ και από εκεί οι ναύτες τον αναζητάνε, ένα σωσίβιο του πετάνε. Του ψιθυρίζουνε τα ψάρια, οι κοκοβγοί και οι μπακαλιάροι. «Καλώς ήρθες, μπακαλιάρι! Καλώς ήρθες, κατεργάρι! Καλώς ήρθες!» Και αυτός κάνει μπουρμπουλίθες. Ενώ τα αδελφίνια κάνουν χάζι, με απόγνωση ο κυνηγός το σωσίδιο αρπάζει. Τον βγάζουνε βερεγμένο, με ένα καβουράκι στο αυτί και ένα φύκι μαραμένο. Στο μπατζάκι του ήταν μπλεγμένο. Είναι τα ρούχα του υγρά. Στάζει από παντού νερά. Αλλά ο μικρός ο Τσίου με τη χρυσαφιά ουρά και το πλουμιστό λοφείο γυρνά και λέει στον Τζο, «Πολύ πολύ ευχαριστώ που με έσωσες από το κλουβί». Χωρίς πίσω του να δει το μουσκεμένο κυνηγό ύπουλα να πλησιάζει και με την απόχη του ξανά να τον αρπάζει. Σε 10 και μια μέρες με φουρτούνες και αγέρες, ρουφίχτρες, τρικυμίες και θαλάσσιους κροταλίες, φτάνει το βαπόρι στη μακρινή τη Βαλτιμόρη και αράζει μάνι-μάνι στο πολύβουο λιμάνι. Ο Τζο τους γλάρους αποχαιρετά. «Έχετε γεια! Έχετε γεια!» Και του λένε οι γλάροι, «Έχε γεια του βαποριού καμάρι!» Καμαρωτός-καμαρωτός κατεβαίνει ο κυνηγός με το πουλί που είχε γραπώσει για να το μοσχοπουλήσει και λυρίτσες να τσεπώσει. Κατεβαίνει και ο Τζο κρυφά το φίλο του να σώσει, επειδή όπως είπαμε η φιλία έχει μεγάλη σημασία και αξίζει πιο πολύ από πιλάφι που κάθε του σπυρί είναι από καθαρό χρυσάφι. Ο κυνηγός με το κλουβί σταματάει ένα ταξί και ενώ τις βαλίτσες του μια και δυο φορτώνει, βρίσκει την ευκαιρία ο Τζο και στο πόρτ παγκάζ τρυπώνει. Μόλις στο σπίτι φτάνει, τηλεφωνάει μάνι μάνι στο ζωολογικό κήπο. «Χαίρετε, μ' ακούτε! Το κετό, το διευθυντή παρακαλώ! Φέρνω πτηνό μοναδικό! Έρχομαι αύριο πρωί να έχετε έτοιμη την αμοιβή! 43 σακούλες με χρυσαφιές λιρούλες!» Μετά αφήνει τον Τσίου νηστικό για να τον τιμωρήσει που τόσο πολύ τον είχε ταλαιπωρήσει. Και τρώει και μασουλά χρυσόψαρα τηγανιτά και πεταλούδες μουσακά. Τρώει και σπουργιτάκια, μικρά και τραγανά. Τρώει και φουαγκρά. Μετά, βέβαιος ότι όπου να είναι θα πλουτίσει, ξαπλώνει αναπαυτικά και ανάβει την πίπα του για να καπνίσει. «Τι συνήθεια», σκέφτεται ο Τζο, «κακή. Με πνίγουν οι πυκνοί καπνοί». Τον παίρνει ο ύπνος. Ροχαλίζει. Ονειρεύεται ότι εχμαλωτίζει κι άλλα πολλά πουλιά. Πιο σπάνια, πιο πλουμιστά. Πλούτη αμύθιτα κερδίζει. Ζει βουτυγμένο στη χλυδή. Αλλά πέφτει η πίπα στο χαλί. Αρπά
βάζει το χαλί φωτιά. Φλόγια, σπίθες και καπνούς, γκρίζους και πυκνούς γεμίζει το σαλόνι. Η πυρκαγιά όσο πάει και φουντώνει, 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 φουντώνει. Ο Τζο μια και δυο τηλεφωνάει στον πυροσβεστικό σταθμό. Τριν, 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 τριν. Ποιος ομιλεί, παρακαλώ? Το πυθικάκι ομιλεί, ο Τζο. Και τι θέλετε, παρακαλώ, από τον πυροσβεστικό μας, το σωτήριο σταθμό? Τρέξτε γρήγορα, παιδιά. Έχει ξεσπάσει πυρκαγιά στο σπιτιού μας το σαλόνι. Θεριεύει η φωτιά και μεγαλώνει, όσο πάει και γιγαντώνει. Ήου, ήου, ήου. Η Αντλία σπέβδει με βιάση. Άραγε να του σώσει θα προφτάσει. Προσπερνάει στο πι και φι μια νταλίκα, ένα ταξί, ποδήλατα και ασθενοφόρα, τροχόσπιτα βιτιοφόρα, προσπερνάει και ένα τζι που της κάνει πιπ πιπ πιπ. Ήου, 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 παραμερίστε. Η Αντλία να περάσει στη φωτιά γρήγορα να φτάσει. Φτάνουν οι πυροσβέστες του κυνηγού το σπίτι μάνι-μάνι με τα αστραφτερά τους κράνη. Καταβρέχουνε τους τοίχους, το πάτωμα και το ταβάνι και πολύ ηρωικά σβήνουν επιτέλους τη φωτιά. Λέει τότε ο επικεφαλής αξιωματικός της πυροσβεστικής. Όταν καπνίζετε, κύριε ερευνητή, να προσέχετε πολύ. Προκαλέσατε φωτιά, κινδύνεψε η γειτονιά. Για τιμωρία θα μπείτε φυλακή στον εμπριστόν το σκοτεινό κελί. Δε φταίω εγώ. Και ποιος φταίει δηλαδή, παρακαλώ? Φταίει αυτός εδώ. Το πυθικάκι φταίει, ο Τζο. Επίτηδες έβαλε φωτιά χωρίς για τις συνέπειες να σκοτιστεί. Πιάστε τον, πιάστε τον, τον εμπριστή. Όλοι πάνω του πηδάνε, από εδώ και από εκεί τον κυνηγάνε. Τον κυνηγάνε στο σαλόνι, στο γραφείο, στην κουζίνα, στο μπάνιο, στο μπαλκόνι. Πηδάει, τρέχει, σκαρφαλώνει σε ανθοστήλες και κουρτίνες, πορτμαντό με καπαρτίνες, ρίχνει κάτω βάζα, καραμπίνες, κάνει θρύψαλα βιτρίνες και όπου φύγει, φύγει. Αλλά δεν καταφέρνει να ξεφύγει. Τρικλοποδιά του βάζουν και δυο χέρια τον αρπάζουν. Κουραστήκαμε και λαχανιάσαμε, αλλά ευτυχώς, φίλε, σε πιάσαμε. «Πού με πάνε?» αναρωτιέται και δακρύζει. «Δεν κρατιέται». Τον οδηγούν στη φυλακή, σε ολοσκότεινο κελί. «Τι μεγάλη αδικία, μεγάλη σαν πολυκατοικία, σαν φάλαινα μεγάλη, δεν έχει γίνει τέτοια άλλη». Αλλά ο Τζο, ανάμεσα από τα κάγκελα γλιστράει, στα σύρματα του τηλεφώνου σαν ακροβάτης περπατάει. Γύρω που πουλένια ανέφει και στο σπίτι επιστρέφει. Βλέπει τον κυνηγό, τον απέσιο, τον μοχθηρό, να βγαίνει με τον τσίου, το γαλάζιο το πουλί με τη χρυσαφιά ουρά και το πλουμιστό λοφείο. Πάει ο άθλιος να τον πουλήσει για να γίνει πλούσιος, να θησαυρίσει. Και χωρίς ο κυνηγός τίποτα να αντιληφθεί, από ψηλά τον παρακολουθεί. Φτάνει ο κυνηγός μια και δυο στον κήπο το ζωολογικό. Με τα λάμα, τα κρυάρια, τους γορίλες, τα σκαθάρια, τις τίγρεις, τα κοάλα και όλα τα ζωάκια τ' άλλα. Το πουλί χρυσοπουλάει και τις λυρίτσες του μετράει. Φυλακίζουνε τον τσίου, το δύσμυρο πουλί, με το πλουμιστό λοφείο σε ατσάλινο κλουβί. Ανάμεσα σε ένα χρυσαετό και 30 κολυμπρί. Και γράφουνε σε μια ταμπέλα, «Έλα να το δεις, κοσμάκι, έλα, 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 έλα». Ο Τζο, ο καλός του φίλος, αποφασισμένος να τον σώσει, τρέχει, φόρα παίρνει, αλλά δεν τα καταφέρνει στον τοίχο τον πανύψηλο να σκαρφαλώσει. Δεν το είτε, επιμένει. Άλλο σχέδιο υφαίνει, γιατί όπως είπαμε η φιλία έχει μεγάλη σημασία. Αξίζει πιο πολύ από 100 πηγάδια φύσκα με πολύτιμα πετράδια. Και να η λύση, να. Βλέπει εκεί κοντά έναν πλανόδιο μπαλονά με μπόλικα μπαλόνια στο χρώμα της χαράς, του ήλιου, της πρωταπριλιάς. Σε ένα πεύκο επιδέξια σκαρφαλώνει, αρπάζει τα μπαλόνια και νιώθει τον άνεμο απαλά να τον σηκώνει. Όλο και πιο ψηλά με τα μπαλόνια ο Τζο πετά. Πάνω από φώκες και αρκούδες, καγκουρό και αλεπούδες, ελαφίνες και κοάλα
και πολλά ζωάκια άλλα. Ξάφνου εκεί κάτω βλέπει το κλουβί με το φύλλο του το τσίου, το γαλάζιο το πουλί με το πλουμιστό λοφείο. Νιώθει χαρά και ευφροσύνη. Τα μπαλόνια στη στιγμή αφήνει, προσγειώνεται στο πι και φύ μπρος το απέσιο κλουβί. Την πόρτα ξεκλειδώνει και τον τσίου ελευθερώνει. Αλλά δεν σταματάει εδώ. Ελευθερώνει το χρυσαετό και από το διπλανό κλουβί τα 30 κολυμπρί και 100 άλλα πουλιά, πολύχρωμα και πλουμιστά. Ελεύθερα στον ουρανό πετάνε. Περνάνε πάνω από τον κυνηγό με το καπέλο το καναρινί, πλήπλο τον κουτσουλάνε. Ταξιδεύουν πάνω από πολυσύχναστες πλατείες και ανεμοδαρμένες πολιτείες. Πετάνε πάνω από παλάτια, φτωχογειτονιές, φάμπριγκες, ψαραγορές, δάση και οροσυρές, ηφαίστεια, γκρεμούς και απέραντους ωκεανούς, ώσπου φτάνουν στη μαγική, την υπέροχη την Αφρική. Ο Τζοοπιθικούλης, ο καφετής ο Εξυπνούλης, τρώει πάλι μπανάνες, μάγκο και χουρμάδες, παπάγια, καρύδες και ανανάδες, κάνει κούνια στις περικοκλάδες και ανάμεσα στις πρασινάδες παίζει με το φύλλο του το τσίου, το γαλάζιο το πουλί, με τη χρυσαφένια ουρά και το πλουμιστό λοφείο. Και όλα αυτά, γιατί όπως είπαμε, η φιλία έχει μεγάλη σημασία. Αξίζει πιο πολύ από 1100 πιθάρια γεμάτα με ροζ μαργαριτάρια. Αυτό ήταν το παραμύθι, παιδιά μου.